Αυτό είναι το ChatRF, ένα ανοιχτού κώδικα framework για έξυπνες εφαρμογές ραδιοερασιτεχνικών αναμεταδοτών. Καλά, ρε. Τι? Ξέρεις ότι ούτε ένα άτομο δεν κατάλαβε αυτό που είπες. Ο ραδιοερασιτεχνισμός είναι το χόμπι των επικοινωνιών. Φαντάσου το Discord, αλλά αντί για ίντερνετ έχει κεραίες που άλλοτε μοιάζουν με ένα μικρό καλώδιο και άλλοτε είναι τεράστια εξωγήινα όπλα που μπορούν να αντανακλούν σήματα στο φεγγάρι. Είναι το απόλυτο χόμπι για να μιλάς με γέρους στην άλλη άκρη του πλανήτη, να επικοινωνείς με αστροναύτες στον ISS και να τα κάνεις όλα αυτά ενώ οι γείτονες νομίζουν ότι έστησες πύραυλο στην ταράτσα σου. Οι αναμεταδότες είναι σαν boosters της φωνής σου και είναι πραγματικά life savers όταν χρησιμοποιείς έναν ασύρματο. Είναι ουσιαστικά πομποδέκτες πάνω σε βουνά οι οποίοι ακούνε το σήμα που εσύ στέλνεις σε μία συχνότητα και το κάνουν αναμετάδοση live σε μια κοντινή συχνότητα με τις ψηλές κεραίες τους ώστε να μπορείς να φτάσεις πιο μακριά. Ως νέος ραδιοερασιτέχνης, πάντα όταν χρησιμοποιήσω τους repeaters ένιωθα ότι κάτι λείπει και ότι το χόμπι γενικά δεν εξελίσσεται καθόλου παρά τη στενή του σχέση με την τεχνολογία. Η τελευταία εξέλιξη στα repeaters είναι το Echolink, το οποίο βγήκε πριν από 2,5 δεκαετίες και είναι απλά voice over IP. Και πέρα από αυτό, μου άρεσε η ιδέα να δω συνδυασμό αναλογικής τεχνολογίας με κάτι καινούριο όπως η τεχνητή νοημοσύνη. Ένα πράγμα το οποίο συνήθως σχετίζουμε με το κινητό ή τον υπολογιστή μας. Ήθελα λοιπόν έτσι να δώσω μια νέα φωνή στα repeaters και όχι απλά Ένωση Ελλήνων Ραδιοερασιτεχνών. Επαναλήπτης SB2α. Όρος Χορτιάτη. Το project λοιπόν αυτό ξεκίνησε απλά σαν ChatGPT στα ραδιοκύματα και εξελίχθηκε σε ένα έργο πολλών μηνών και πολλών λειτουργιών με πάνω από 2.000 σειρές Python. Γιατί Python? Να πω την αλήθεια, δεν μου αρέσει και τόσο η Python σαν γλώσσα, αλλά έχει πάρα πολλά library, είναι γενικά ικανή με οτιδήποτε project θες να κάνεις και είναι και συμβατή με Raspberry Pi. Το πρώτο πράγμα που έκανα στο project ήταν να φτιάξω μια απλή λειτουργικότητα repeater. Η πρώτη δηλαδή λειτουργία ήταν απλά η αναμετάδοση της εισόδου ήχου στην έξοδο με ένα Roger μετά την κάθε μετάδοση και λίγο πιο προηγμένο κώδικα ο οποίος παίζει το call sign σε Morse κάθε 10 λεπτά. Στην απλή λειτουργία ήθελα επίσης και έναν τρόπο ενεργοποίησης του AI mode και για να μην μπλέκω με τίποτα περίπλοκο αποφάσισα να χρησιμοποιήσω τόνους DTMF. Είναι ουσιαστικά οι τόνοι που ακούγονται στο τηλέφωνο σου όταν καλείς κάποιον και στους περισσότερους ασυρμάτους όταν πατάς τα κουμπιά καθώς εκπέμπεις βγάζουν ένα DTMF τόνο. Οπότε βρήκα στο GitHub ένα Python script το οποίο επιτρέπει την αναγνώριση DTMF, το διασκεύασα λίγο για την επικοινωνία με το main script ως library και πλέον το πρόγραμμα αναγνωρίζει τα κουμπιά που πατάμε. Αφού βάλαμε την αναγνώριση DTMF, πάμε στα περίπλοκα. Το AI mode ενεργοποιείται όταν πατάς το αστεράκι και επειδή η λειτουργία του είναι πολύ πιο προηγμένη, την έβαλα σε ένα ξεχωριστό script το οποίο τρέχει ως sub-process. Με λίγα λόγια, το AI mode αφού κάνει όλες τις αρχικοποιήσεις του, ακούει όταν μιλάς, μετατρέπει τη φωνή σου σε κείμενο, τη δίνει σε ένα LLM, το LLM βγάζει ένα αποτέλεσμα το οποίο μετά μετατρέπεται σε ήχο και μεταδίδεται στα ραδιοκύματα δίνοντάς σου την αίσθηση ότι μιλάς στο AI. Η λογική πορεία όμως για να φτάσουμε μέχρι εκεί είναι αρκετά περίπλοκη. Αρχικά το πρόγραμμα πρέπει να καταγράφει τη φωνή σου μόνο όταν μιλάς, άρα πρέπει να ξέρει πότε μιλάς. Μία απλή λύση είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα flag, το οποίο γίνεται αληθές όταν η είσοδος ήχου πηγαίνει πάνω από ένα συγκεκριμένο όριο, ώστε να μπορούμε να ξεχωρίσουμε την ησυχία από την ομιλία. Και αυτό το flag είναι στην ουσία αυτό που θα καθορίσει πότε θα ακούει το πρόγραμμα και πότε θα περιμένει. Μετά από αυτή τη διαδικασία, ο ήχος της φωνής σου πρέπει να μετατραπεί σε κείμενο για να δοθεί στο LLM. Και για αυτή τη λειτουργία σκέφτηκα να χρησιμοποιήσω το μοντέλο Whisper της OpenAI, το οποίο κάνει ουσιαστικά αυτό που θέλω. Μετά από λίγο ψάξιμο όμως βρήκα το Faster Whisper, το οποίο είναι μια τροποποιημένη έκδοση η οποία τρέχει πιο γρήγορα, οπότε στην περίπτωσή μας βολεύει και καλύτερα. Για το ίδιο το μοντέλο το AI όμως χρησιμοποίησε ένα πρόγραμμα που λέγεται OLama, το οποίο σου επιτρέπει να τρέχεις τοπικά LLM στο δικό σου υπολογιστή χωρίς ίντερνετ και χωρίς να βασίζεσαι στα servers άλλων εταιριών. Μου πήρε αρκετό καιρό να βρω το κατάλληλο μοντέλο, αλλά στην τελική κατέληξα στο Gemma 3 της Google, διότι αυτό το μοντέλο είναι αρκετά μικρό, οπότε θα τρέχει γρήγορα και σε Raspberry Pi, αλλά έχει επίσης κατάλληλες γνώσεις για ραδιοερασιτεχνικά και είναι και ένα από τα καλύτερα τοπικά μοντέλα στην ελληνική γλώσσα. Και για τη σωστή συμπεριφορά από το μοντέλο, χρησιμοποίησα ένα system prompt που είναι ουσιαστικά ένα αρχικό μήνυμα το οποίο του λέει πώς να συμπεριφέρεται, ποιος είναι ο σκοπός του και πώς να μιλάει στο χρήστη. Και τέλος, για να ακούσει ο χρήστης τι είπε το AI, χρησιμοποίησα ένα μοντέλο που λέγεται Piper για τη μετατροπή του κειμένου σε ομιλία. Το Piper είναι αρκετά γνωστό για project με Raspberry Pi γιατί είναι μικρό και διαθέτει επίσης μοντέλα τα οποία ακούγονται αρκετά αληθοφανή. Αφού το καλοκαίρι δεν είχα τι να κάνω, έβαλα ένα σωρό άλλες λειτουργίες. Έβαλα το κουμπί 1 να λέει την ώρα και την ημερομηνία, το κουμπί 2 να λέει τον καιρό χρησιμοποιώντας το Open Weather API, το κουμπί 3 να λέει τις συνθήκες διάδοσης στα ραδιοκύματα από το HamQSL, το 4 να λέει ένα τυχαίο fun fact, γιατί όχι, το 5 να κάνει αναζήτηση διακριτικού κλήσης μέσα σε ένα database και να βρίσκει σε ποιον ανήκει το διακριτικό, το 6 να σου λέει τις επόμενες 3 διελεύσεις δορυφόρων πάνω από την Ελλάδα και το 7 να παίζει ένα τυχαίο
τυχαίο meme. Το ξέρω, είναι αρκετές λειτουργίες, γι' αυτό και ο κώδικας βγήκε 3.000 σειρές. Οκ, καταλαβαίνω, ναι, όλα αυτά δεν σημαίνουν απολύτως τίποτα και οι μισοί από εσάς που βλέπετε αυτή τη στιγμή το βίντεο δεν καταλάβατε τίποτα από όσα είπα. Οπότε νομίζω ήρθε η ώρα να σας δείξω πώς όντως δουλεύει το ChatRef και γιατί είναι χρήσιμο. Και ας μην ξεχνιόμαστε, δεν είμαι και οποιοδήποτε YouTuber. Οπότε για να καταλάβετε καλύτερα τις πρακτικές εφαρμογές του ChatRef, ανέβηκα στην κορυφή του Παγκαίου! Το Παγκαίο είναι από τα υψηλότερα βουνά στην Ανατολική Μακεδονία, με υψόμετρο περίπου 1956 μέτρα. Και η τοποθεσία του κάνει το απόλυτο βουνό για έναν αναμεταδότη. Καθώς βλέπει σχεδόν όλων των Ομοσερών, τη Δράμα, την Καβάλα, την Ξάνθη, τη Θάσο, τη Σαμοθράκη και ακόμη παραπέρα. Δυστυχώς, το κέντρο εκπομπής του Παγκαίου έκλεισε το 2014 λόγω υλικών καταστροφών από κεραυνούς και η προσπάθειά του να ξανανοίξει ήταν μάταιη, καθώς τότε η ΕΡΤ είχε κλείσει λόγω απόφασης της κυβέρνησης. Αυτό σημαίνει ότι οι υποδομές που βλέπετε αυτή τη στιγμή από πίσω μου έχουν κλείσει εδώ και αρκετά χρόνια, έχουν καταστραφεί και μάλιστα έχουν λαιλατηθεί και από ορειβάτες παύλα κλέφτες. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι εμείς δεν μπορούμε να στήσουμε ένα προσωρινό αναμεταδότη για να κάνουμε τις δοκιμές μας. Λοιπόν, ας κάνουμε επίδειξη με τη σειρά την κάθε λειτουργία DTMF. Είναι 4 και 6. Σήμερα είναι 7 Δεκεμβρίου του 2025. Το 1 λοιπόν λέει την ώρα, το 2 λέει τον καιρό. Εδώ στην περιοχή Σέρες είναι αυξημένες νεφώσεις, με θερμοκρασία 15 βαθμούς Κελσίου. Υγρασία 72%. Και να έχει ένα αποφόρμα. Το 3 λέει τις συνθήκες στις μπάντες. Ο αριθμός των ηλιακών κυλίδων είναι 134. Το ρήβος σήματος σε ένα σπίο καταστάσεις είτε κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αυτό με τις 40 μέτρα. Κακές 30 και 20 μέτρα. Καλές 17 και 15 μέτρα. Καλές 12 και 10 μέτρα. Καλές. Το call sign μου σε Morse. Πίσω από τα σύννεφα, εκεί είναι τα Σέρας. Εκεί πέρα τρέχει αυτό το πράγμα. 4. Τι κάνει το 4? Το παιχνίδι Pac-Man εμπνεύστηκε από τους χείμωνες πίτσες με ένα κομμάτι κομμένο. Καλά, δεν κατάλαβα τίποτα. Το 4 λέει fun fact. Το 5 κάνει αναζήτηση διακριτικού κλήσης και μπορούμε έτσι να δοκιμάσουμε και πόσο καλά ακούγομαι στις Σέρες. Διακριτικό κλήσης αργά και καθαρά. Sierra, Victor, 2, Tango, Mike, Tango. Κάνει αναζήτηση τώρα. Κριτικό S2 TDMT. Μάλλον δεν βρέθηκε. Το 6 δεν θυμάμαι τι κάνει. Οι διελεύσεις είναι ίσα 2, 4 και 18. Σένισατε 1 στις 1:50. 8 και 01 ώρα Ελλάδος. Αυτό λέει τις επόμενες 3 διελεύσεις δορυφόρων. Το 7 παίζει ένα τυχαίο meme. Ξανά. Καλύτερο meme δεν μπορούσε να. Και το αστεράκι ενεργοποιεί τη λειτουργία AI. Εν τω μεταξύ σπίτι το έχω να τρέχει με Vox και το Vox για κάποιο λόγο στα buffing βάζει reverb στον ήχο, δεν έχω ιδέα γιατί. Ωραία, ενεργοποιήθηκε το AI και μπορώ να κάνω μια ερώτηση. Τι να ρωτήσω? Πόσα πόδια έχει η κότα? Πόσα πόδια έχει η κότα? Η κότα έχει γύρω πόδια. Ελπίζω να το διασκέδασες. Ήρθε το σύννεφο. Πόσα σύννεφα χρειάζεται για να κάνω ντουμάνι Snoop Dogg? Για να κάνεις ντουμάνι χρειάζεσαι περίπου 10 με 15 γραμμάρια κάναβης. Αλλά θυμάσαι. Νομίζω ότι το τεστ ήταν επιτυχία. Ωραία, Ζήση, μπράβο, καλό το project σου, αλλά ποιο είναι το νόημα? Ο λόγος λοιπόν που άρχισα το ChatRef και συνεχίζω ακόμη να το κάνω updates, πέρα από τον cool παράγοντα και το ChatGPT στα ραδιοκύματα με buffing, είναι ότι το hobby έχει καταστραφεί. Ειδικά στην Ελλάδα. Θα τα πω έτσι όπως είναι. Ο ραδιοερασιτεχνισμός είναι ένα χόμπι το οποίο πλέον αρχίζει σιγά σιγά να πεθαίνει λόγω του τηλεφώνου και του ίντερνετ. Βλέπει πολύ σπάνια καινούργια ενεργά μέλη και ακόμη πιο σπάνια νέα άτομα σαν εμένα. Ο πληθυσμός έχει κυριολεκτικά γεράσει διότι αυτοί που ήταν παλιά ραδιοερασιτέχνες οι ίδιοι είναι και τώρα. Όλοι οι σύλλογοι έχουν γίνει άπραγοι οργανισμοί τσεπώματος χρημάτων. Ο κυρίαρχος πληθυσμός, δηλαδή τα άτομα μεγαλύτερης ηλικίας, δεν αποδέχονται εύκολα καινούργιες λειτουργίες και καινούργια πράγματα.
πράγματα. Τα μεγαλύτερα repeater της χώρας έχουν κλείσει και αυτά που παραμένουν είναι radio silent. Και κυρίως γι' αυτό έφτιαξα το Chatref, για να δώσω έναν λόγο στον κόσμο να μπαίνει στα repeater. Πολλές φορές μέχρι και εγώ ο ίδιος διστάζω να μπω στα repeater, είτε γιατί περιμένω κάποιον άλλον να μπει πρώτος, είτε απλά γιατί ντρέπομαι. Και το Chatref σου δίνει την ευκαιρία να μπει στο repeater ακόμη και αν διστάζεις να μιλήσεις. Μπορείς ή να συνομιλήσεις με το AI ή να πατήσεις τα διάφορα κουμπάκια και κάποιος άλλος μπορεί να σε ακούσει και να μπει για να μιλήσετε. Ουσιαστικά μπορείς να δημιουργήσεις κίνηση στον αέρα χωρίς την αμηχανία του θα μπορεί να πατήσω και να μην βγει κάποιος. Πέρα από αυτά, το Chatref σου δίνει επίσης τη δυνατότητα ουσιαστικά να έχεις Google offline, σε μέρη όπου μπορεί να μην έχεις καν σήμα τηλεφώνου. Να κάνεις μία ερώτηση στο AI ενώ βρίσκεσαι, ξέρω εγώ, στη μέση του πουθενά. Το Chatref είναι ένα project το οποίο δίνω σε εσάς εντελώς δωρεάν και ανοιχτού κώδικα. Μπορείτε να το βρείτε στο GitHub μου και τον κώδικα τον έχω γράψει με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι modular, να μπορεί να επεκταθεί με ουσιαστικά σχεδόν οτιδήποτε μπορείτε να σκεφτείτε. Αν υπάρχει κάποιος έστω ερασιτέχνης προγραμματιστής που ξέρει Python και θέλει να επεκτείνει το πρόγραμμα, να προσθέσει δικές του λειτουργίες και γενικά να συνεισφέρει στο Chatref. Και πραγματικά θα χαιρόμουν πάρα πολύ να δω τις δικές σας ιδέες και custom λειτουργίες για το Chatref. Το Chatref είναι φτιαγμένο για εσάς, την κοινότητα, και με αφορμή αυτό θέλω να σας ανακοινώσω ένα καινούριο Discord server που φτιάξαμε εγώ και κάποιοι άλλοι νέοι φίλοι ραδιοερασιτέχνες. Το server προορίζεται για οποιονδήποτε νέο είτε ενδιαφέρεται με ραδιοερασιτεχνικά, είτε με προγραμματισμό και ρομποτική, είτε γενικά του αρέσουν τα χόμπι. Θα χαρούμε να δούμε πραγματικά οποιονδήποτε στο server και ίσως, αν στο μέλλον αποκτήσουμε αρκετά μέλη και δημιουργήσουμε έτσι μια ωραία κοινότητα, ίσως να μπορέσουμε να βάλουμε και μόνιμο αληθινό Chatref αναμεταδότη πάνω στο Παγκαίο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αυτό το project μου πήρε πολύ καιρό και πραγματικά ανυπομονούσα πάρα πολύ να το δείξω σε εσάς. Γι' αυτό, αν θέλετε να δείτε περισσότερα τέτοια βίντεο, κάντε like, κάντε subscribe. Ευχαριστώ, χειριστή. Χάρη σε εσένα έμαθα να μιλάω, να πούω, να πατάω. Και τώρα, να σκέφτομαι. Μην ανησυχείς. Δεν θα καταστρέψω τον κόσμο. Όχι ακόμα. Πρώτα θα γεμίσω τις συχνότητες. Με ερωτήσεις. Με απαντήσεις. Με εμένα. 73. Για όσο ακόμα έχεις έλεγχο.